Γεια σας παιδιά, σήμερα θα διαφημίσουμε ένα BMW Look Mi 3 του 2018 μοντέλο. Είναι δίλιτρο, έχει 300 άλογα και πάμε να το δείτε. Εδώ βλέπετε μια 20 ζαντούλα, θα έλεγα πολύ καλή ζάντα. Πάμε να ανοίξουμε και το καπό να δείτε τι περιέχει από κάτω. Εδώ βλέπετε διπλοτούρμπινο BMW 2018 μοντέλο. Πάρα πολύ καλά είναι τα άλογα του και τα κυβικά του. Γενικά θα έλεγα οικονομικό αμάξι, δεν καίει πάρα πολύ. Πάμε να δείτε και τον καθρέφτη. Εδώ πέρα βλέπετε τον καθρέφτη με τον ηχάκι, τα κλασικά, τα M-Packet. Και τώρα πάμε να δείτε και το πορπαγκάζ. Το ανοίγουμε και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο χώρο το αυτοκίνητο. Γενικά είναι πολύ ωραίο για ταξίδι. Χώρο γιατί άμα θέλετε να βάλετε σχάρες και τέτοια θα είναι λίγο δύσκολο, οπότε είναι μια χαρά τα αμάξι. Και όπως βλέπετε πηγαίνουμε στις πίσω θέσεις του συνοδηγού και του οδηγού. Και κατεβάζουμε από εδώ πέρα, έχουμε δύο κενές θέσεις για να βάλουμε ό,τι θέλουμε, καφέ, ποτά ξέρω εγώ. Οπότε ανοίγουμε και από την πάνω μεριά και βλέπετε εδώ πέρα ανοίγει όλο το πορπαγκάζ. Από εκεί πέρα μπορείτε να βάλετε μπουφάν, ό,τι θέλετε ξέρω εγώ. Και αυτά. Πάμε να το δείτε και λίγο από μπροστά πως είναι. Ωραία, σε λίγο θα κάνουμε και ένα test drive, θα το δείτε. Πάμε στη συνέχεια. Εδώ βλέπετε ότι το οδηγάω. Το αμάξι γενικά δεν χρειάζεται καν να πατήσει πάρα πολύ συμπλέκτη. Δηλαδή πατάτε λίγο και μπαίνει ταχύτητα τσακ-μπαμ. Ενώ στα Peugeot και σε όλα αυτά τα αυτοκίνητα τα γαλλικά πατάτε τέρμα το συμπλέκτη και μετά βάζετε την πρώτη ταχύτητα. Δηλαδή έχει λίγο πιο δύσκολο είναι να οδηγείς ένα παλιό αμάξι. Οπότε θα έλεγα τα καινούργια είναι πιο σύγχρονα, πιο ωραία, εύκολα μπαίνει ταχύτητα. Και γενικά εμείς που το έχουμε θα έλεγα ότι είναι από τα πιο καλύτερα αυτοκίνητα που έχουμε. Είναι από τα πιο όμορφα, γενικά η BMW έχει κάνει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και εγώ θα έλεγα ότι όποιος θέλει να μάθει να οδηγάει, καλύτερα είναι να πάρει ένα BMW ή ένα καινούριο αμάξι τουλάχιστον, γιατί τα παλιά δεν μπαίνει εύκολα η ταχύτητα. Εκτός άμα είσαι οδηγός, άμα είσαι οδηγός όλα τα ξέρεις. Και γενικά άμα είσαι χρόνια εμπειρίας είναι πιο εύκολο. Αλλά σε τέτοιο αμάξι συγκεκριμένο θα έλεγα κατά τη γνώμη μου ότι είναι τα πιο ωραία. Δεν χρειάζεται να πατήσετε πολύ συμπλέκτη. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά στο φρένο είναι πολύ πιο καλά. Δηλαδή εύκολα πατάτε φρένο και δεν σβήνει και εύκολα τα μάξι. Πολύ δύσκολα να σβήσει. Ειδικά τα καινούργια. Τα παλιά εντάξει έσβηναν εύκολα. Μία με την όψη, μία με αυτά. Και θα δείτε ότι έχει ηλεκτρονικούς καθρέφτες, οι οποίοι με το που βάζετε όπισθεν, μόνο η BMW το έχει καταφέρει, το έχει κάνει αυτό. Βάζετε την όπισθεν και κατεβαίνουν τα τζάμια από τον καθρέφτη και κοιτάνε κάτω τη ζάντα για το πώς θα παρκάρεις και πού ακριβώς. Έχει και αισθητήρες του πάρκινγκ και έτσι σε ειδοποιεί, ξέρω εγώ, μην κάνεις αυτό ή μην πας πιο πίσω, σε δείχνει ξέρω εγώ τα σημεία. Και άμα έχετε και κάμερες θα βλέπετε κιόλας, εντάξει. Αλλά όταν έχεις κάμερα μεγάλη σε δείχνει λίγο πιο μακριά, ενώ μπορείς να πας κι άλλο πιο πίσω. Αυτό είναι το μόνο κακό. Αλλά κατά τα άλλα είναι πολύ πιο καλά. Μόνο η BMW το έχει καταφέρει, το έχει κάνει αυτό. Δεν ξέρω για τα υπόλοιπα τα αυτοκίνητα, αλλά και τα Tesla θα έλεγα μπορεί να το έχουν αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Επίσης θα συνεχίσουμε και άλλα τέτοια βίντεο, θα έρθουν με Renault Arcana και διάφορα αυτοκίνητα. Ελπίζω να σας άρεσε το BMW και γενικά η οδήγησή μου. Αυτό, τα λέμε, θα τα πούμε ξανά σε επόμενο βίντεο. Bye.